Γεια σας, είμαι ο Τάσος Θεοδοσίου και σήμερα θα σας δείξω σε αυτό το βιντεάκι πώς μπορείτε να κάνετε μια απλή μετάβαση από μια σελίδα σε μια άλλη μέσα στην εφαρμογή σας, καθώς επίσης και πώς να περάσετε κάποια δεδομένα από τη μια σελίδα στην άλλη. Αρχικά ανοίγουμε το project που είχαμε φτιάξει στο προηγούμενο βιντεάκι μας. Συγχωρέστε με, το είχα ανοιχτό από πριν, πάμε να το ανοίξουμε ξανά μαζί. Για να θυμηθείτε ακριβώς πώς γίνεται. Είτε πηγαίνουμε στα recent εδώ και ανοίγουμε το project που είχαμε δημιουργήσει, είτε από το μενού file open project και βρίσκουμε το project που είχαμε δημιουργήσει στο προηγούμενο βίντεο. Με το που το ανοίξετε και εμφανιστεί στην οθόνη σας όλο το σχεδιαστικό περιβάλλον, να το πούμε έτσι, πάμε να ανοίξουμε την κεντρική σελίδα της εφαρμογής μας, η οποία ονομάζεται main page. Λοιπόν, τώρα θα δείξουμε πώς μπορούμε να εισάγουμε μια δεύτερη σελίδα μέσα στην εφαρμογή μας. Δεξιά στο Visual Studio εδώ πάνω, στο Solution Explorer, επιλέγετε το όνομα του project σας και πατώντας δεξί κλικ Add New Item μπορείτε να εισάγετε νέα αντικείμενα μέσα στην εφαρμογή σας. Εμείς τώρα θέλουμε μια απλή portrait σελίδα, δηλαδή μια σελίδα κάθετη, προσανατολισμός της που θα είναι κάθετος. Εδώ κάτω στο όνομα, στο name, μπορείτε να δώσετε ένα διαφορετικό όνομα στη σελίδα που θα εισάγετε. Ας την ονομάσουμε second page. Πολύ ωραία. Και πατάμε το add. Όπως βλέπετε, η νέα μας σελίδα μόλις προσθέθηκε στο project μας. Πολύ ωραία. Τώρα πάμε να δείξουμε πώς γίνεται ένα απλό navigation, μια απλή μετάβαση από τη μία σελίδα σε κάποια άλλη. Πατώντας επάνω στο κουμπί που είχαμε στο προηγούμενο project μας, συγχωρείτε, πατώντας δεξί κλικ View Code, μεταβαίνουμε στη main page xaml.cs, όπου βλέπουμε τον κώδικα που περιέχεται στην main page, τη σελίδα main page. Αυτός είναι ο κώδικας που εκτελείται καθώς πατάμε το κουμπί μας. Βλέπουμε πως πατώντας το κουμπί εμφανίζεται το μηνυματάκι στο το Hello World, στο text block, αυτό εδώ πέρα που ονομάζεται Display Block. Εμείς τώρα δεν θα το χρειαστούμε πλέον αυτό το Display Block, το text block μάλλον, με συγχωρέστε με, και με το κουμπί μας, με το που το πατάμε, θα μεταβαίνουμε στη δεύτερη σελίδα. Πάμε να δούμε πώς γίνεται αυτό. Στον κώδικα τώρα της σελίδας main page, στον κώδικα, σβήνουμε τον παλιό μας κώδικα, εννοείται αυτό, στον event handler του κουμπιού θα γράψουμε τον κώδικα που θα κάνει τη μετάβαση. Η μετάβαση από μια σελίδα σε μια άλλη γίνεται καλώντας την μέθοδο navigation service .navigate. Η μέθοδος navigate κάνει την μετάβαση. Η μέθοδος navigate παίρνει ως παράμετρο ένα νέο URI, οπότε δημιουργούμε ένα νέο URI, το οποίο URI λέει ποιο θα είναι το path της σελίδας μας. Ανοίγουμε αυτάκια, αγγείλει, και γράφουμε το όνομα της σελίδας στην οποία θέλουμε να γίνει η μετάβαση, η οποία όπως βλέπουμε ονομάζεται secondpage.xaml.
Προσοχή εδώ, πρέπει να το γράψετε ακριβώς όπως είναι το όνομά της, χωρίς να παραλείψουμε κάτι. Μόλις το ολοκληρώσετε, συνεχίζουμε προσδιορίζοντας τον τύπο του path. Πληκτρολογούμε EuroKind.relative, γιατί το μονοπάτι, όπως βλέπουμε προς τη σελίδα μας, είναι σχετικό. Ωραία. Κλείνουμε την πρότασή μας και είμαστε έτοιμοι. Ο κώδικας είναι έτοιμος να τρέξει και να εκτελέσει μια απλή μετάβαση από την main page μας στη σελίδα second page. Πάμε να το τρέξουμε να δούμε πώς γίνεται. Μόλις άνοιξε και ο emulator. Πολύ ωραία. Να είμαστε λοιπόν, πατώντας τώρα το κουμπάκι click me, θα πρέπει λογικά να μεταφερθούμε στη second page που μόλις έχουμε δημιουργήσει. Ορίστε, από ό,τι βλέπουμε έγινε. Πατώντας πίσω ξαναπηγαίνουμε στην αρχική μας σελίδα και ακόμα μια φορά πίσω τερματίζουμε την εφαρμογή μας. Να το σταματήσουμε. Πολύ ωραία. Πάμε τώρα να δούμε πολύ απλά πώς μπορούμε να περάσουμε κάποια τιμή από τη μία σελίδα σε μία άλλη. Πάμε στη main page μας, εδώ, και θα προσθέσουμε ένα text box μάλλον. Το text box είναι ένα control το οποίο χρησιμοποιείται για την είσοδο κειμένου από το χρήστη. Πάμε δεξιά στις ρυθμίσεις του, να του δώσουμε ένα όνομα, θα το ονομάσω input, είσοδο, και πάμε να σβήσουμε το text που περιέχει το text block. Text, το σβήνουμε πολύ ωραία για να είναι κενό. Ποιο είναι το σκεπτικό της εφαρμογής μας τώρα? Θέλουμε ο χρήστης με το που εισάγει ένα όνομα, για παράδειγμα, μέσα στο κουτάκι και πατώντας το κουμπί click me, να μεταφερθεί στη δεύτερη σελίδα της εφαρμογής και στη σελίδα αυτήν θα φαίνεται το όνομα που έχει πληκτρολογήσει και κάποια άλλα σχόλια. Πάμε να δούμε πώς γίνεται αυτό. Πηγαίνουμε πάλι στον κώδικα της main page, στον event handler του κουμπιού. Ωραία, εδώ βλέπουμε το navigation. Το αφήνουμε αρχικά στο πλάι, το σχολιάσουμε. Πάμε να δούμε πώς θα πάρουμε το κείμενο από το text block που το έχουμε ονομάσει input. Λοιπόν, αρχικά δημιουργούμε μια μεταβλητή τύπου string με όνομα text, κείμενο ας πούμε, και σε αυτήν θα δώσουμε ως τιμή το περιεχόμενο του text block που μόλις δημιουργήσαμε, το οποίο έχει όνομα input. Οπότε γράφουμε ison input.text, το κείμενό του θέλουμε να πάρουμε. Ερωτηματικό. Τελείωσε. Μετά την εκτέλεση αυτού του κώδικα, αυτής της γραμμής κώδικα, η μεταβλητή text θα έχει πάρει ως τιμή τα περιεχόμενα του text block με όνομα input. Τώρα με το που κάνουμε το navigation θέλουμε να μεταφέρουμε και αυτή την πληροφορία στη δεύτερη σελίδα. Οπότε παίρνουμε από εδώ το navigation που είχαμε κάνει, τον κώδικα το οποίο εκτελεί το navigation, το βάζουμε κάτω από εδώ και το μόνο τώρα που μας μένει είναι να περάσουμε την μεταβλητή text ως παράμετρο
μέσα με συγχωρείτε, να την περάσουμε ως παράμετρο στο URI μας. Για να περάσουμε μια παράμετρο, πληκτρολογούμε μετά το τέλος της σελίδας μας, εδώ ακριβώς μετά το .xaml, ερωτηματικό, και δίνουμε ένα όνομα στην παράμετρο. Θα το ονομάσω parameter. Ίσον, και τώρα έξω από τις αγγείλες γράφουμε συν το όνομα της μεταβλητής το οποίο περιέχει το κείμενο που θέλουμε, στην περίπτωσή μας text. Πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει εδώ τώρα. Εδώ τώρα θα γίνει μια μετάβαση από τη σελίδα main page, στην οποία βρισκόμαστε, στη σελίδα second page, και το URI μας θα περιέχει μια παράμετρο με όνομα parameter και θα έχει τιμή το text. Δηλαδή ό,τι κειμενάκι έχει γράψει ο χρήστης μας στην αρχική σελίδα εδώ. Για παράδειγμα το όνομά του. Τώρα θα πάμε στην δεύτερη σελίδα για να δείξουμε πώς γίνεται να πάρουμε αυτά τα δεδομένα τα οποία θα υπάρχουν στο URI μας και να τα εμφανίσουμε κατάλληλα στο layout της δεύτερης σελίδας μας. Ας σβήσουμε, μάλλον ας μην το σβήσουμε για να φαίνεται καλύτερα. Ας αλλάξουμε ένα όνομα εδώ στη σελίδα και να το κάνουμε όπως λέγεται, second page. Πολύ ωραία. Θα προσθέσουμε και ένα text block στο οποίο θα εμφανιστεί το κείμενο το οποίο έχει πληκτρολογήσει ο χρήστης. Ας τα κάνουμε λίγο μεγαλύτερα τα γράμματα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Να αλλάξουμε λίγο και την στίχηση του κειμένου. Από την ιδιότητα text alignment, η οποία είναι αριστερά, θα την κάνουμε κέντρικα και θα σβήσουμε τα περιεχόμενα του text block. Πολύ ωραία. Να δώσουμε και ένα όνομα, output για παράδειγμα. Και πάμε τώρα να δούμε τον κώδικα της δεύτερης σελίδας μας, πατώντας δεξί κλικ view code. Εδώ τώρα, για να πάρουμε τα δεδομένα αυτά θα χρειαστεί να κάνουμε override μια μέθοδο. Οπότε πληκτρολογούμε protected override void on navigated to. Η μέθοδος on navigated to καλείται όταν μια σελίδα πάει να εμφανιστεί. Για παράδειγμα, σε εμάς τώρα, συγκεκριμένα στο δικό μας παράδειγμα, η μέθοδος on navigated to θα εκτελεστεί λίγο πριν εμφανιστεί στον χρήστη η σελίδα second page. Μέσω αυτής της μεθόδου θα πάρουμε τα δεδομένα τα οποία θέλουμε να εμφανίσουμε. Πώς θα γίνει αυτό? Πολύ απλά, πληκτρολογώντας τον παρακάτω κώδικα. Navigation context .query string, ανοίγουμε αγγείλες, όχι παρενθέσεις, προσοχή, αγγείλες, αυτάκια, και εδώ μέσα προσθέτουμε το όνομα της παραμέτρου μας. Οπότε πάμε στη σελίδα main page να δούμε ποια είναι το όνομα που είχαμε δώσει. Πολύ ωραία, το όνομα από ό,τι βλέπετε είναι parameter. Το αντιγράφουμε και το περνάμε. Πολύ ωραία. Αυτή εδώ η ιδιότητα επιστρέφει ένα string, ένα τύπου string, οπότε πρέπει να δημιουργήσουμε άλλη μια μεταβλητή τύπου string και να το ονομάσουμε
output text και θα εκχωρήσουμε αυτήν εδώ την τιμή. Το ερωτηματικό τελειώσαμε. Μόλις γίνει αυτό, τώρα για να εμφανίσουμε το κειμενάκι μας θα δώσουμε την τιμή της μεταβλητής output text ως είσοδο στο text block που μόλις δημιουργήσαμε με όνομα output. Οπότε output.text, το κείμενό του, ίσον με output text. Αυτό ήταν. Αποθηκεύουμε και τρέχουμε την εφαρμογή μας για να δούμε τι έχουμε φτιάξει. Πολύ ωραία. Μόλις έτρεξε η εφαρμογή μας, πάμε να δούμε αν λειτουργεί σωστά. Θα πληκτρολογήσουμε ένα όνομα. Για παράδειγμα, Τάσος. Πολύ ωραία. Πατάμε click me. Και από ό,τι βλέπετε έχουμε μεταβεί στη δεύτερη σελίδα μας και έχει εμφανιστεί το κειμενάκι που είχε εισάγει ο χρήστης αρχικά. Λοιπόν, αυτά ήταν για σήμερα. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο μας βίντεο. Ευχαριστώ.